Υπάρχουν μέρη που τα βλέπεις στο χάρτη αλλά δεν τα ζεις ποτέ. Και όμως βρίσκονται δίπλα μας. Σήμερα ταξιδεύουμε στη λίμνη Ηλίκη, ένα από τα πιο κρυμμένα, ήσυχα και άγρια τοπία της στερεάς Ελλάδας. Και θα το κάνουμε με τον τρόπο που αγαπώ, ήρεμο overlanding χωρίς βιασύνη. Είναι η λίμνη, ναι, είναι το κομμάτι της όμως που δεν θέλουμε να βγούμε. Θα πάμε γύρω. Πάντως ναι, είναι το μέρος που παίρνουν το νερό από εδώ. Εδώ πέρα φαίνεται το μέρος που παίρνουν το νερό. Εκεί μπροστά είναι η λίμνη. Εμείς πάμε προς τη λίμνη. Εμείς πάμε για να τη δούμε τώρα. Ναι, θα μπούμε μέσα στη λίμνη. Έχει μια χερσόνησο, μια εσοχή μέσα. Καταλαβαίνεις. Τώρα δεν ξέρω τι δείχνει η κάμερα, γιατί έχουμε κόντρα ήλιο. Αυτός εδώ πέρα τι είναι να δεις. Τα κέρατα. Ναι, τα κέρατα, τα τρικέρατα. Να δούμε και πώς έχει πέσει στάθμη, δηλαδή, πώς να παίξει. Κοίτα, από τις φωτογραφίες φαίνεται μια ψυχολογική κατάσταση. Μόλις αφήσεις πίσω την εθνική, το τοπίο αλλάζει. Ένα μοσαϊκό από χωράφια, λόφους και αυτό το χαρακτηριστικό φως που συναντάς μόνο σε μέρη που δεν έχει πατήσει πολύς κόσμος. Μπορώ να κοιτάξεις να τα πεις. Να πηγαίνει, αν μας αφήσουν εδώ. Γιατί να πηγαίνει, θα πεις. Εγώ είδα και σπαρμένα εκεί. Η Ηλίκη δεν είναι η λίμνη που πας για βόλτα, για καφέ, για φωτογραφίες. Είναι η λίμνη που πας για να ακούσεις τον αέρα, τα πουλιά, την ησυχία. Λες, στο όνειρο δεν υπήρχαν διπλανά σπίτια και αυτά ήταν χωράφια. Δηλαδή το σπίτι και από δίπλα ήταν με χωράφι. Δεν ήταν το σπίτι του Μάνου. Κάποιοι ρίχνουν ελιές. Μάλλον. Θέλω να ξεφουσκώσω τα λάστιχα. Είναι τώρα εσύ που έχουμε καμιά αβαρία. Πήγες μέρος. Θα να σου πάει. Οι διαδρομές εδώ δεν είναι δύσκολες, είναι όμως απρόβλεπτες. Στενά περάσματα, νεροφαγώματα, ανηφόρες που σε κάνουν να σταματάς, να κατεβαίνεις, να το σκέφτεσαι. Και να κάνεις και καμιά κουτουράδα πάνω στην ανυπομονησία σου, να δεις το επόμενο. Αν δεν έχεις κλείσει το πορτμπαγκάζ, δεν φεύγεις. Γιατί είναι ανοιχτό. The world is flat. Χωματόδρομος. Όριο ταχύτητας 90. Φύγαμε. Η επόμενη ειδική κουράγια Ακρόπολη σας περιμένει.
Αυτό είναι για μένα το πραγματικό overlanding, όχι το δύσκολο. Το απλό, αυτό που σε κάνει να χαμογελάς χωρίς να ιδρώνεις. Συνειδητοποιείς ότι έχεις φτάσει σε έναν τόπο εντελώς διαφορετικό από αυτόν που άφησες μια μισή ώρα πριν. Το παίρνω και μια έτσι πλατιά. Πάντα με τραβούσαν τέτοια έρημα σπίτια και ειδικά αυτό που είναι ένα σύμπλεγμα από το κυρίως σπίτι, από ό,τι φαίνεται μια κουζίνα, ένας βοηθητικός χώρος, μια φωτιά έξω, μια εκκλησία παραδίπλα. Δεν ξέρω, κάθε φορά που βρίσκομαι σε ένα τέτοιο μέρος αισθάνομαι σαν ένα μικρός πιτσιρικάς που προσπαθεί να εξερευνήσει ό,τι έχει απομείνει από ένα ακόμα πιο παλιό οίκημα, σπίτι, αποθήκη, δείχνει ότι αυτός ο χώρος εδώ έχει ακόμα πιο παλιά ιστορία από ότι το σπίτι. Τι είχε κι άλλο εδώ, τι γινόταν εδώ πέρα. Ό,τι και να ήταν, πάντως είχε άνθηση κάποιο καιρό. Κάποιο καιρό εκεί κάτω. Αυτό είναι πολύπλοκο σπίτι, δεν είναι μια απλή αγρικία. Τρίχωρο, τετράχωρο, τι είναι. Τι μπορείς να δεις μέσα σε μια μισή ώρα από την Αθήνα, φίλε. Σε μια μισή ώρα. Μη φαίνεται και πολύ η μύτη, σε μια μισή ώρα. Θα ήθελα πάρα πολύ να ψάξω να βρω την ιστορία αυτού του οικισμού, του συμπλέγματος, αλλά προτιμώ να το αφήσω στην άγνοιά μου. Έχει περισσότερη γοητεία για μένα, έτσι να μαντεύω πράγματα, να υποθέτω πράγματα. Σπίτι για πολλά είδη άγριων ζώων. Κάποια από αυτά, αν και σπάνια τα βλέπεις, μπορεί να είναι και επικίνδυνα. Αλεπούδες, αγριογούρουνα και μια τεράστια ποικιλία πουλιών, πολλά εκ των οποίων είναι προστατευόμενα. Γι' αυτό εδώ
χρειάζεται σεβασμός. Περπατάς ήρεμα, δεν κάνεις φασαρία και αφήνεις τη φύση να είναι η φύση. Ξέρεις, μετά τα 50 οι εκδρομές αλλάζουν νόημα. Δεν πας για να κάνεις επίδειξη, δεν πας για να δείξεις ότι μπορείς. Πας για να νιώσεις, για να θυμηθείς ποιος είσαι, χωρίς φωνές, χωρίς δουλειά, χωρίς πίεση. Και είναι απίστευτο πόσο εύκολα μπορεί η φύση να σε γειώσει. Ένα απλό μονοπάτι, μία λίμνη, ένα αυτοκίνητο, μία δύσκολη ανάβαση όπως αυτή εδώ. Και ξαφνικά νιώθεις ελεύθερος, ζωντανός, νιώθεις. Είτε σου αρέσει το off-roading, είτε απλώς αναζητάς κρυμμένα διαμάντια εκτός τουριστικών διαδρομών, αυτό το μονοπάτι δείχνει τι σημαίνει το πραγματικό overlanding για όσους απολαμβάνουν την περιπέτεια μετά τα 50. Η Ηλίκη δεν είναι τουριστικός προορισμός, δεν έχει ταμπέλες, δεν έχει καφές, έχει όμως κάτι πολύ πιο σημαντικό, ησυχία. Και όπως θα δούμε και παρακάτω και λίγο περιπέτεια αν την αναζητήσεις. Έχει όμως έναν τρόπο να σε κάνει να σταματήσεις και να πάρεις μια ανάσα. Θες να έρθεις μαζί? Να κάνουμε. Εδώ μπορεί να κάνουμε αναστροφή, μπορεί, θα δούμε. Το πρόβλημα είναι ότι ξέρεις με τους χάρτες δεν μπορείς να τους έχεις εμπιστοσύνη. Ναι ρε. Απλά δεν γουστάρω, ξέρεις, να καταπονήσω τα λάστιχα τόσο.
λέει ότι θα κάνεις έτσι και μετά θα κάνεις έτσι. Βασικά που σε βγάζει αυτή εδώ πέρα η σειρά μπαίνει μέσα στη λίμνη. Έτσι, και απλά εγώ ήθελα να κατέβω μέχρι το τέτοιο της λίμνης, μέχρι το επίπεδο. Δύσκολες καταστάσεις. Περισσότερο βέβαια γιατί δεν είμαστε και τίποτα πολύ σηκωμένοι, γιατί θέλω και τα λάστιχα να κρατήσουν. Πάμε και βλέπουμε. Soldier on! Έτσι δεν λένε? Ελαφρύ είμαστε, στενοί είμαστε. Καλά λαστιχάκια έχουμε. Άντε σου μπαράκι, κάνε μια δύναμη. Φτάσαμε στην κορυφή, αγαπούλα. Και εδώ έχει μέρος αν θέλουμε να ξαναγυρίσουμε, οπότε θα τα αφήσουμε λίγο εδώ. Ωραίο είναι, αλλά θέλει να είσαι εδώ πέρα για κάνα διήμερο. Μονοήμερη εκδρομή μέχρι εκεί κάτω, γιατί μετά θα πρέπει να το κατέβεις και μετά να το ξανανεύεις πάνω. Οπότε καταπληκτικό μέρος, να πάτε να το δείτε εάν κάνετε εκδρομή. Σε αυτή την ώρα και τη στιγμή ήμασταν και οι δύο πάρα πολύ κουρασμένοι και εγώ πλέον δεν μπορούσα να εμπιστευτώ ούτε τις ικανότητές μου ούτε την κατάστασή μου για να οδηγήσω 150 μέτρα προς τα κάτω, προς την όχθη της λίμνης και μετά υποθέτοντας ότι θα πρέπει να γυρίσω πάλι από τον ίδιο δρόμο πίσω. Δεν ήξερα όμως ότι υπάρχει άλλος δρόμος ο οποίος πηγαίνει περιμετρικά της λίμνης, είναι λίγο πιο μακρύς, αλλά πρέπει να είναι πολύ πιο ασφαλής. Τι να κάνω, κατηγορώ την απόλυτη εμπιστοσύνη μου στους Google Maps που μου έδειχνε ότι από εκεί και προς τα κάτω ήταν μόνο 10 λεπτά. Δεν πειράζει όμως, καλά ήταν και μέχρι εδώ, είδαμε πάρα πολλές ομορφιές της περιοχής, γεμίσαμε μπαταρίες και επίσης πρέπει να πάμε και σε ένα άλλο μέρος που είχαμε υπόψη μας να πάμε και γι' αυτό σταματήσαμε την εξερεύνηση εκεί που τη σταματήσαμε για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε στο άλλο κομμάτι που θα σας δείξω δηλαδή στο επόμενο επεισόδιο και έχει να κάνει με την παραλίμνη, τη λίμνη της Ηλίκης που είναι δίπλα.
Αν σου άρεσε αυτή η μικρή περιπέτεια στη λίμνη Ηλίκη, πες μου στα σχόλια ποιο άλλο κρυμμένο μέρος θα ήθελες να εξερευνήσουμε. Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και subscribe, έχουμε πολλά τέτοια ταξίδια μπροστά μας. Μέχρι το επόμενο overlanding, να προσέχεις και να ζεις τη φύση με σεβασμό. Τα λέμε στο δρόμο. Τίποτα δεν βγαίνει αυτόματα, δεν υπάρχει κάμερα εκεί κάτω, πάω εγώ και τη βάζω. Για να σας δείξω πως κάνει πλάτς πλούτ στο Subaru. Και κάνουμε και τη γυμναστική μας. Προσέχουμε να μην γλιστρές μέσα στις λάστες. Εδώ θα μπαίνες.